καλώς ήρθατε παιδιά στο καινούριο μου κανάλι. Σήμερα θα σας δείξουμε ένα hack στο Stable Guys. Αρχικά πάτε στο Google και γράφετε. Και είναι μαζί μου και ο Γιώργος. Λοιπόν, Ναι, γεια σας παιδιά. γράφετε Limited, ακόμα δεν τελειώσετε, Limited Gems ή Stable Guys. Πατήστε αυτό και θα σας... Όχι έτσι, όχι έτσι. Ναι, Guys.com. guys, ναι. Τελεία. .com. Και σας βγάλει κάτι βίντεο. Θα πατήσετε αυτό εδώ που λέει Stable Guys. Όχι, θα πατήσετε αυτό. Τώρα θα περιμένετε και θα σας βγάλει αυτό εδώ πέρα. Θα γράψετε πόσο χρονών είμαι. Εγώ π.χ. θα είμαι 5. Εντάξει, όχι. Αυτός είναι 10, δεν θα γράψει έτσι. Θα πατήσετε και θα πατήσετε Play Now και τώρα θα έχετε Limited Gems. Και τώρα πηγαίνουμε στο Stable Guys. Εντάξει παιδιά, θα τα έχετε όλα κανονικά. Θα τα έχετε όλα. Συνέχισε. Και θα σας βγάλει αυτό εδώ πέρα. Θα το πατήσετε και θα πατήσετε Inclong All. Μετά θα πατήσετε Close Menu. Περιμένετε. Και θα περιμένετε να πάτε εκεί. Tab. Πάμε εδώ και κοιτάξτε, τα έχετε όλα, το πάντε. Κοιτάξτε, ό,τι θέτε. Κοιτάξτε. Και σας δίνουν και free 100 gems. Κοιτάξτε, έχετε και όλα τα emojis, κοιτάξτε, εδώ πέρα. Πάτε εδώ, τα έχετε όλα. Όλα. Κλωτσιά, μπουνίδι, καρδιά, ό,τι θέτε. Και αυτά όλες τα πράγματα, όλους τους κινδύνους, ό,τι θέτε. Τις πατημασιές, τα animations, τι θέτε.